σημερινού αγώνα φιλανθρωπικού σκοπού, επαναλαμβάνω για το Super Cup, πάω την Εσσαλισσού, δόξα πολλά, καλές στη ζωή όπου είσαι ανατομικά. Παρακαλώ τον πρόεδρο της Ένωσης Ποδοσφαιρικών Σωματείων, τον Γιώργο Χατζησαρόπουλο, τον αντιπρόεδρο, κύριο Τόλιο, για το χαιρετισμό των ομάδων. Όπως κάθε φορά στους αγώνες Super Cup, οι δύο ομάδες επιλέγουν να βραβεύσουν κάποιον από τους ανθρώπους που έχουν προσφέρει τα μέγιστα στην πορεία τους μέχρι τώρα. Η ομάδα της Δόξας Βόλακα, αναγνωρίζοντας την τιμή και την προσφορά του προπονητή και θεωρητικό της προπονητικής ποδοσφαίρου, Αθανάσιο Χερσή, θα τιμήσει τον Αθανάσιο Χερσή, ο οποίος εργάστηκε ως προπονητής όλων των συμμάχων του συλλόγου την περίοδο 2010-2011. Θα συγκρόσουμε πάλι στο καρτί την ώρα σε ΣΕΡΕΣ παίζουν Πασεραϊκό με τον Λεβαδιακό. Εκεί αγωνίζονται δύο ποδοσφαιριστές, ο Κάσος και ο Στάικος, οι οποίοι πέρασαν από την Ακαδημία του Βόλακα με προπονητή τον Αθανάσιο Τερζή. Σε μία μόνο χρονιά μεταμόρφωσε το γυμναστικό σύλλογο του Βόλακα από ένα ασθενικό σωματείο σε ένα ενδυνάμει σύγχρονο αθλητικό οργανισμό αγωνιστικά και οργανωτικά. Η συμμετοχή του στη μετέπειτα πορεία της ομάδας στα επόμενα χρόνια ήταν περισσότερο από σημαντική. Επειδή απουσιάζει ο Αθανάσιος Τερζής σήμερα, δεν είναι στη δράμα, παρακαλεί τον αδελφό σου, ο Κωνσταντίνος Τερζής, να παραλάβει την αναπτυστική πλακέτα από τον πρόεδρο της Ελλάδας, τον κ. Κατσικαρόπουλο, για την προσφορά του αδελφού του Αθανάσιου Τερζή στην ομάδα της Δόξας Βόλακα. Με τον ΠΑΟΚ Νέα Σαμισού, όπου θα τιμηθεί ο πρώην πρόεδρος της ομάδας, ο κ. Παπαδόπουλος Παναγιώτης, ο οποίος δραστηριοποιήθηκε στο ΠΑΟΚ Νέα Σαμισού από το 1994 μαζί με άξιους και έμπειρους συνεργάτες του. Ανέλαβε την προεδρία του συλλόγου από την πρώτη χρόνια σχολεία που η ομάδα κατέκτησε το πρωτάθλημα δράμας και την άνοδο στη ΔΕΛΤΑ Εθνική κατηγορία. Η ομάδα αγωνίστηκε την επόμενη περίοδο στη ΔΕΛΤΑ Εθνική, όπου μετά από μια αξιοπρεπή πορεία επέστρεψε στα τοπικά πρωταθλήματα. Η Προεδρία Παναγιώτη Παπαδόπουλου κατέκτησε το μοναδικό της κύπελλο δράμας στο τελικό με τον ιστορικό Παδραμαϊκό, δεν κατάφερε όμως ο στόχο παραμονή στη ΔΕΛΤΑ Εθνική. Παρέμεινε στην Προεδρία μέχρι το 2000, όπου και αποχώρησε από τη διοίκηση, μια αποχώρηση που δεν στέλνει το σύλλογο από την πολύτιμη συμπαράστασή του, βοηθώντας την ομάδα πάντα και ηθικά και οικονομικά. Στα 7 χρόνια, η διοίκηση του Παναγιώτη και των συνεργατών του κατέκτησαν 2 πρωταθλήματα, 1 κύπελλο, ενώ αγωνίστηκε και 2 σεζόν στα εθνικά πρωταθλήματα, λειτουργώντας έτσι μια ομάδα που έχει κλείσει στην ιστορία του γραμμινού ποδοσφαίρου. Παναγιώτη Παπαδόπουλο, ο ΠΑΟΚ Νέα Σαμισού, σε ευχαριστεί, το γραμμινό ποδόσφαιρο σε τιμά. Για να πιέσει, διώχνει ο Πάπος, προσπάθεια επίθεσης τώρα, πλάγιο και τώρα ο Σάκης Δηλγεράκης, φίλες και φίλοι, σφυρίζει 3 φορές φινάλε αναμέτρησης, η Δόξα Βόλακα κατακτά το Super Cup για δεύτερη φορά στην ιστορία της.
served my sentence, but committed no crime. And bad mistakes, I've made a few. I've had my share of sin.